Ναι. Ναι, γεια σας. Η κυρία Σαρή, παρακαλώ, στο τηλέφωνο. Όχι. Θα ήθελα την κυρία Σαρή. Ναι, ίδια. Ονομάζομαι Πέτρα Κυρονικόλα. Μου έδωσε το τηλέφωνο σας ο κύριος Αγγελάκης, γιατί έρχεται και περιποιείται τα μαλλιά μου. Κυρία Σαρή, δεν με γνωρίζετε, αλλά σας είδα σήμερα και συγκινήθηκα πάρα πολύ με την ιστορία σας, με το μοναστήρι. Ναι. Κυρία Σαρή. Τώρα συγκινηθήκατε. Ναι, βεβαίως, γιατί κλείνω το γόνι. Πραγματικά σας μιλώ. Τι κλείνετε? Το γόνι. Α. Κυρία Σαρή, θέλω να σας συστηθώ πρώτα. Θέλω πρώτα απ' όλα να σας συστηθώ. Θα συγκινηθήκατε. Να σας πω ότι εγώ, μαζί με τις φίλες μου, την Ντουντού και τη Βέτα, έχουμε κάνει ένα συγκρότημα για την Αθηναϊκή Μαντολινάτα. Και θα ήθελα, αν θέλετε κι εσείς βεβαίως, με την εμπειρία που έχετε στο τραγούδι, αλλά και τη σεμνότητα την οποία διέκρινα εγώ όταν γίνατε μοναχοί, να συμμετέχετε στο συγκρότημα και να κάνουμε τραγούδια όμορφα για τον κόσμο, τον καλό. Υπάρχει κακός? Κυρία Σαρή, εγώ θα ήθελα να σας πω ότι κυρίως εννοώ κοινωνικής τάξης, τον καλό τον κόσμο. Α, έτσι. Ναι. Και ξέρετε κάτι, κυρία Σαρή, θα ήθελα να βάλουμε λίγο, έτσι, ένα όριο στο ντύσιμο. Ναι, να σας πω κάτι. Από τη στιγμή που διαχωρίζετε τον κόσμο σε τάξεις, δεν νομίζω ότι εγώ μπορώ να σας αντιπροσωπεύσω. Και όπως μου λέει η κυρία Σαρή, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Εμείς είμαστε για τον κόσμο όλο. Γνωρίζω εσάς από παιδί όταν ήσασταν και βγαίνετε και τραγουδούσατε στην κυρία Ρούλα. Α, τι μου λέτε. Ναι, θέλω όμως τα ρούχα να τα σταματήσουμε. Τέλος πια στα τρανσπαρόν εγκλίζε. Μόνο αυστηρά ντεπιές, κυρία Σαρή, γιατί καταλαβαίνετε η Αθηναϊκή Μαντολινάτα δεν μπορεί τα γκοτιέ και τα τέτοια, καταλάβατε. Ναι, δείτε, νομίζω ότι δεν σας κάνω εγώ για αυτό που θέλετε. Γιατί και δείξατε ένα αυτό. Πολύ, εγώ σας είπα κλείνω το γόνι. Δεν σας ακούω καθόλου, τέλος πάντων. Δεν νομίζω πάντως ότι σας κάνω για αυτό που θέλετε. Κυρία Σαρή, να δώσουμε ένα ραντεβουδάκι στους Ζώναρες, να πιούμε έναν καφέ, να τα συζητήσουμε από κοντά. Ναι. Αλλά, ξέρετε, τέρμα τα νεγκλίζε τρανσπαρόν. Ναι. Γελάτε. Πόσο ετών είστε? Pardon. Πόσο ετών είστε, λέω. Κυρία Σαρή, αυτά δεν τα λένε μπροστά σε μια γυναίκα. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν σας ρώτησα ούτε κι εγώ. Εσείς τι λέτε ότι με ξέρετε από παιδί? Είμαι λίγο μεγαλύτερη σας. Πόσο μεγαλύτερη δηλαδή? Δεν θα σταθούμε σε αυτό, σας παρακαλώ. Μα πώς θα κάνουμε συγκρότημα που να είναι ωραίο και να το εμφανίσουμε στον κόσμο? Δηλαδή πρέπει να έχουμε μία ομοιομορφία, την έχουμε. Πώς... Θα πατήσουμε τα γεράκια και θα βγούμε και αυτό νομίζετε ότι είναι όλο? Κυρία Σαρή, είχατε δει την ρώσικη συμμετοχή στη Eurovision? Α, μάλιστα. Έχετε αυτή την ηλικία? Κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο, ναι. Αλλά είναι πιο περιποιημένη, γιατί εγώ γνωρίζετε. Πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ αν μπορέσω να κάνω τέλος πάντων αυτό το συγκρότημα μαζί σας στην ηλικία που θα φτάσω τότε. Θα περάσουμε κοτσάνι. Ακόμη έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω, διαφορετικές ενσημασίες. Σας παρακαλώ, αν θέλετε μπορείτε να θέλετε να δώσουμε ένα ραντεβουδάκι. Ραντεβουδάκι, πού το θέλετε ακριβώς, στον πύργο σας? Όχι. Α, πού? Στο Σαμόν έρχεστε. Έφη Σαρή, Πάτς και Μαριανάη. Έφη, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Έφη. Καλά.